προβλήματα στο σύνολό τους παραμένουν εδώ. Και η ανεργία και η απλήρωτη δουλειά σε δεκάδες ή και εκατοντάδες επιχείρησεις, θα λέγαμε και στο νομό μας και πανελλαδικά. Τα προβλήματα με τις περικοπές στους μισθούς, στις συντάξεις, η βαριά φορολογία, η εμπορευματοποίηση και η ιδιωτικοποίηση των τομέων όπως είναι η παιδεία και η υγεία. Επομένως, για την εργατική τάξη, που έδειξε και στις εκλογές να συμβιβάζεται με αυτή την κατάσταση, πρέπει να της πούμε ότι δεν θα είναι κάτι αυτό που θα είναι προσωρινό. Πρέπει να οργανωθεί, να παλέψει μέσα από τα σωματεία για τη δικιά της τη ζωή, για τη ζωή των παιδιών της. Όποιος περιμένει ότι από τα πάνω θα έρθει η λύση των προβλημάτων, το μόνο που μπορεί να έρθει είναι η βροχή ή άλλα καιρικά φαινόμενα. Επομένως, χωρίς οργάνωση, χωρίς εισπύρωση στα σωματεία, δεν μπορούμε να αντιπαλέψουμε αυτή τη βάρβαρη πολιτική που θα υλοποιείται στα πλαίσια του τρίτου μνημονίου. Έρχεται καινούριο αντιασφαλιστικό νομοσχέδιο, καινούριο αντιεργατικό νομοσχέδιο, καινούριο αντισυνδικαλιστικό νόμο.